Έχετε ακούσει ποτέ για τη σκοτεινή πλευρά της κρητικής μυθολογίας? Όλοι ξέρουν τη Κρήτη για τις παραλίες, το φαγητό και τη φιλοξενία. Αλλά αν βγεις από το χάρτη των τουριστών και χωθείς βαθιά στα βουνά, θα βρεις μέρη που κρύβουν ανατριχιαστικά μυστικά. Τι θα λέγατε λοιπόν αν σας έλεγα ότι υπάρχει μια απομονωμένη σπηλιά όπου οι ντόπιοι ορκίζονται ότι παλιά χόρευαν νεράιδες? Είναι ένας αληθινός τοπικός θρύλος για μια μαγική απαγωγή, για τέρατα που αλλάζουν μορφή, ένα τραγικό ασυγχώρητο λάθος και ένα ποτάμι που μέχρι και σήμερα ακούγεται σαν να κλαίει. Σήμερα κατευθυνόμαστε βαθιά μέσα στο φαράγγι του Αστρακιανού, περίπου 23 χιλιόμετρα από το Ηράκλειο, ψάχνοντας ένα μέρος που λέγεται Νεραεδόσπηλο. Γεια σας παιδιά. Γεια σας. Σήμερα ξεκινήσαμε από το Ηράκλειο για μια εκδρομή στο Νεραεδόσπηλο. Πλησιάζουμε το χωριό, λέγεται Αστρακή νομίζω, και το Νεραεδόσπηλο είναι λίγο πιο έξω από το χωριό. Θα περπατήσουμε και στο φαράγγι των Αστρακών. Αυτή η σπηλιά έχει ένα μύθο ότι ζουν νεράιδες εκεί πέρα και θα πάμε να σας δείξουμε τα γάλματα των νεράιδων που είναι σκαλισμένα στους τοίχους. Σε 5 λεπτά θα είμαστε εκεί. Λοιπόν παιδιά, φτάσαμε. Εδώ έχει μια πολύ ενδιαφέρουσα τουαλέτα, την οποία δεν γνωρίζω ποιος θα ήθελε να την επισκεφτεί. Γεια σας. Ξεκινάμε την κατάβαση. Τι γίνεται τα πρόβατα, Συνεχίζουμε, περνάμε τη γέφυρα, την πύλη, συγγνώμη. Σίγουρα πάμε σωστά, εγώ δεν θυμάμαι να ανεβαίναμε μια φορά. Χαθήκαμε. Μπορεί. Θα μάθουμε. Το βρήκαμε το μονοπάτι, παιδιά. Παραλίγο να ανεβαίνουμε στο ψιλορίκι από την άλλη μεριά. Οπα! Πρόσεχε τα βήματά σου όμως. Το μονοπάτι δεν είναι και πολύ καλό. Ελπίζω μην το είδε κανείς αυτό. Έφαγε στούμπα. Ο τοπικός θρύλος λέει ότι ένα βράδυ ένας νεαρός ταλαντούχος λιράρης περπατούσε κοντά στη σπηλιά. Ξαφνικά όμως άκουσε ένα τραγούδι. Έριξε μια ματιά μέσα και είδε κάτι απίστευτο. Αληθινές νεράιδες, οι οποίες είχαν λιτά μαλλιά, ήταν ντυμένες με πέπλα και χορεύανε μέσα στο σκοτάδι. Μαγεύτηκε τόσο πολύ ο λιράρης που ασυναίσθητα έβγαλε τη λύρα του και άρχισε να παίζει μαζί τους. Οι νεράιδες το λάτρεψαν και το ίδιο έκανε και αυτός. Όμως έπαθε αιμονή με μια συγκεκριμένη. Πρόβλημα είναι όμως πώς μπορεί ένας θνητός να απαγάγει μια νεράιδα. Έτσι λοιπόν, ο Λιράρης πήγε σε μια ηλικιωμένη σοφή γυναίκα για να ζητήσει βοήθεια. Εκείνη του είπε να περιμένει λίγο πριν λαλήσουν οι πετεινοί, δηλαδή το πρωί, και να την πιάσει από τα μαλλιά και να μην την αφήσει με τίποτα. Και ακριβώς αυτό προσπάθησε να κάνει. Πήγε το επόμενο βράδυ, ξανά άρχισε να παίζει τη λύρα του, οι νεράιδες άρχισαν να χορεύουν πάλι. Και λίγο πριν τα ξημερώματα, την έπιασε από τα μαλλιά και την κράτησε πολύ σφιχτά. Αυτή άρχισε να ουριάζει και μετά άρχισε να αλλάζει και μορφές. Άλλαξε σε άγριο σκυλί, άραξε σε μια τεράστια φωτιά. Όμως ο Λιράρης δεν την άφησε με τίποτα. Ξαφνικά λάλησε ο πετεινός και ξημέρωσε. Φτάσαμε στη σπηλιά. Περάστε κυρία. Μπορούμε να μπούμε ρε, δεν έχει. Ναι, μέχρι ένα σημείο πάει, μετά θέλει μπουσούλημα. Τελευταία, άμα γίνει πόλεμος θα κρυφτούμε εδώ. Πάμε κάτω στη λίμνη. Να μια πάπια. Περίμενε. Άρα δείξουμε τις νεράιδες. Πού είναι η νεράιδα? Εδώ είναι η
νεράιδες καλεσμένες στο βουνό, ελάτε να δείτε. Να τη μία και εδώ είναι η άλλη. Εδώ κάνει ένα ωραίο κλίμα. Παπίτσα. Ψιψί, τι είναι γατίνι για να το κάνεις ψιψί? Μην σου παρενοχλείς ρε. Άλεξ. Μπορεί να σου ορμήξει την κάμερα. Άγνωστο αντικείμενο. Κάτσε ρε, πολύ κοντά έρχεσαι. Άλεξ, κάποιες επιτίθενται, το ξέρεις. Ξέρω. Φτάσαμε παιδιά. Τι όμορφη. Στη λίμνη με τις πάπιες και τις νεράιδες. Η πάπια είναι μόνο μία εντωμεταξύ. Να τη εδώ. Έρχεται και αυτή που είναι. Και πάμε να δούμε λίγο, να καθίσουμε, να φάμε κάνα σνακ, κάτι. Και θα είμαστε πίσω με περισσότερα. Τα μάγια λύθηκαν, οι άλλες νεράιδες εξαφανίστηκαν, αλλά αυτή όμως μεταμορφώθηκε σε μια πανέμορφη γυναίκα. Η τιμένη τον ακολούθησε στο σπίτι του. Εδώ όμως είναι που τα πράγματα άρχισαν να παίρνουν μια στραβή πορεία. Αυτοί παντρεύτηκαν και έκαναν έναν γιο. Αλλά το πρόβλημα που υπήρχε ήταν ότι η νεράιδα δεν μιλούσε καθόλου. Ο άντρας απελπισμένος ξαναπήγε στη Σοφίγρια, η οποία του έδωσε μια άλλη συμβουλή, η οποία ήταν πολύ χειρότερη. Του είπε να ανάψει έναν φούρνο και να αρπάξει το μωρό τους και να κάνει πώς θα το πετάξει μέσα στη φωτιά. Το δοκίμασε αυτό ο Λιράρης, πήρε το μωρό, το κράτησε πάνω από τις φλόγες και ξαφνικά η γυναίκα του, η νεράιδα, άρχισε να μιλάει και να ουριάζει. «Μην το κάνεις αυτό στο παιδί μου». Άρπαξε το μωρό από τα χέρια του, έτρεξε έξω και δεν την ξαναείδε ποτέ κανείς. Η ιστορία λέει ότι προσπάθησε να επιστρέψει στις αδελφές της στη σπηλιά, αλλά αυτές την έδιωξαν γιατί πλέον την είχε αγγίξει θνητός. Συντετριμμένη, πήρε το παιδί και πήγε σε μια κοντινή πηγή που λέγεται Λουτρά. Εκεί οι ντόπιοι λένε ακόμα και σήμερα ότι μπορείς να τη δεις 2-3 φορές το χρόνο, να κρατάει το μωρό της και να κλαίει. Και τα δάκρυά της πέφτουν στο νερό και το θολώνουν. Δεν έχουμε βγάλει καν το φαΐ μας ακόμα και μας έχει ζαλίσει αυτή η πάπια. Έκανε τα κακά της εδώ πέρα και άρχισε να τα τρώει μετά. Και τρώει το πόδι. Και τώρα τρώει το παπούτσι του Άλεξ. Έλα, πάμε στη λιμνούλα. Άρε. Έλα, παπίτσα. Μύρε το παπούτσι. Φύγε από εδώ. Φύγε ρε από εδώ. Σένα λέω. Από αυτή τη μεριά έχει ποτάμι. Και από εκεί μπορείς να μπεις στο φαράγγι. Και νομίζω αυτό το φαράγγι ενώνεται με το καρτερό. Είναι πολύ όμορφο. Τώρα είμαστε μόνοι μας εδώ και αυτή η πάπια έχει κολλήσει πάνω μας, δεν λέει να φύγει. Λοιπόν, πάμε στο φαράγγι. Εδώ πέρα, σίγουρα εδώ πέρα κοιμάται η πάπια. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Δεν πάμε από εδώ πέρα, γιατί εγώ δεν χωράω. Ούτε να μπω δεν μπορώ, όχι πόσο μάλλον να περάσω. Ωραία, πάμε από εδώ που είναι σημαδεμένα τότε. Ό,τι φαίνεται το γλιτώνουμε αυτό το πέρασμα μέσα από τα άχυρα. Γιατί είμαι τόσο ψηλός. Καταφέραμε. Πάλι καλά έχεις κόσμο, άρα όντως το χρησιμοποιούν αυτό το πέρασμα. Πρόσεξε καλέ, μην πηδάς ποτέ όταν έχει φύλλα και δεν βλέπεις τι έχει μέσα. Δεν πω ότι το έχουν και πολύ συντηρημένο. Όχι καθόλου. Και από εδώ, αυτό τώρα ενώνεται με το φαράγγι του καρτερού. Οπότε, λογικά μπορείς να φτάσεις και μέχρι το καρτερό. Που είναι στην παραλία κάτω δηλαδή. Συνεχίζει. Από εδώ καλέ. Πάμε όσο βλέπουμε ότι πάει.
Εδώ δεν μπορείς να πεις ότι είναι τόσο όμορφη όσο... Όχι. Και νομίζω ήρθαμε από το λάθος δρόμο. Έπρεπε να ανέβουμε πάνω. Από εδώ δεν προχωράει άλλο. Εντάξει, δεν ξέρω αν καλή ιδέα αυτό που κάνω. Πιάσε. Έλα Ταρζάν. Ωραίο πλάνο. Θα μπει στο intro. Ναι, αυτό το σημείο ήταν άθλιο. Εκεί πάω λίγο να πέσω εγώ. Εδώ είναι λίγο τσίμα-τσίμα. Ναι, δεν είναι πρόσφυγα, δεν είναι καλά. Παιδιά, δεν το πιστέψετε, αλλά εκεί μέσα έχει κάτι ψόφιωνα. Και αυτό βρωμάει μάλλον έτσι. Άλεξ, πάμε να φύγουμε. Δεν συνεχίζουμε. Όχι, αηδιάζει, θα κάνουμε αυτό. Βρωμάει κιόλας. Εικόνες εγκατάλειψης παντού. Ξύλα σπασμένα, κουνιούνται, σάπια. Τα μονοπάτια δεν είναι καλά κατημένα, καθαρά. Και δυστυχώς αυτό επηρεάζει την όλη εμπειρία. Πάμε πίσω στην πάπια μας και στη μεγάλη λίμνη. Να καθίσουμε εκεί λίγο. Γιατί εδώ πέρα πίσω βρωμούσε πάρα πολύ αυτό το ψόφιο, ότι ήταν που επέπλεε εκεί πέρα. Κάτι σαν νηφίτσα πρέπει να ήταν, κάτι τέτοιο μικρόσωγο. Αλλά βρωμούσε. Ασβός, κάτι τέτοιο μπορεί θα ήταν. Λίγο μαύρο. Και βρωμούσε απίστευτα εκεί πέρα. Εδώ κάτω μυρίζει υγρασία. Εδώ πρέπει να κοιμάται η πάπια. Ήρθε η ώρα για το πικνίκ. Ναι. Για να θα σας δείξει τα σνακ μας. Έχουμε iced tea, pretzel, brownies και το δοπεράκι μας φυσικά που δεν έχει και πολλά. Έχει κριτσίνια, μπάρες και μπισκότα. Νομίζω ότι θα προτιμήσω το brownies για αρχή. Κι εγώ. Λοιπόν, κλείνουμε τα πλάνα σε αυτό το ωραίο μέρος. Τα πλάνα. Έχω να πω ότι αξίζει σίγουρα για κάποιον που βρίσκεται στη Ηράκλειο να επισκεφτεί αυτό το μέρος. Το φαράγγι είναι λίγο παραμελημένο θα έλεγα, έως και επικίνδυνο με τα σπασμένα τα ξύλα. Και μπορείτε να το συνδυάσετε και με μια ωραία βόλτα στα γύρω χωριά. Πώς φέρασες, Άλεξ? Αυτά, ωραία, πολύ ωραία. Αυτά, τα λέμε στο Μάξι. Να δώσουμε μια συμβουλή. Όποιος σκοπεύει να έρθει στον Εραδοσπήλιο, ο δρόμος που προτείνει το GPS είναι λίγο χάλια, οπότε ο καλύτερος δρόμος είναι από την παιδική χαρά του χωριού να στρίψει στα αριστερά. Άμα βάλετε GPS στην παιδική χαρά του χωριού, θα φτάσετε πιο εύκολα κάτω. Το πάρκινγκ δεν έχει και πολλές θέσεις, αλλά εμείς τώρα δεν πετύχαμε πολλά αυτοκίνητα. Αλλά εδώ είναι το πιο τρελό κομμάτι. Ακριβώς εδώ γύρω από το νεροδοσπήλιο. Το νερό αναβλύζει φυσικά από τα βράχια και κάνει έναν απέστητο οξύ ήχο που μοιάζει ακριβώς με κλάμα. Και μετά από μια δυνατή βροχή, το χώμα παρασύρεται στις πηγές και το νερό όντως θολώνει. Μήπως οι παΐοι κάτι και επινόησαν αυτή τη τραγική όμορφη ιστορία απλά για να εξηγήσουν μια πηγή με θορυβόδες και λασπωμένο νερό? Πιθανότητα. Αλλά όταν στέκεσαι εδώ έξω, ακούγοντας το νερό, δεν είναι δύσκολο να πιστέψεις ότι ίσως μια νεράιδα ακόμα κλαίγει τις αδερφές της.